10 πράγματα που θα ήθελα να είχα μάθει στη σχολή μουσικής τεχνολογίας. Γενικά βλέπω στο TikTok ότι υπάρχουν πάρα πολλά παιδιά που ασχολούνται με το producing και τα studio κτλ. Και επειδή ασχολιέμαι και εγώ, έχω τελειώσει μια σχολή μουσικής τεχνολογίας. Θέλω να κάνω ένα βιντεάκι το οποίο πιστεύω ότι θα βοηθήσει τα παιδιά τα οποία θέλουν να πάνε σε μια σχολή και να ξέρουν τι θα συναντήσουν. Δεν είναι ότι θα τελειώσουν τη σχολή και θα βγουν Dr. Dre κτλ. Είναι λίγο συνειδητοποιημένα. Θέλω να τα πω όσο πιο σύντομα γίνεται, γιατί αυτά τα 10 πράγματα που θα πω μπορεί να γίνει ανάπτυξη για το καθένα μία ώρα και. Εγώ απλά θέλω να τα αναφέρω και θα δούμε αν κάποτε ή και αν κάνω άλλο βιντεάκι το οποίο θα αναπτύξω αυτό το πράγμα. Ένα από αυτά τα 10. Πρώτον, ακουστική χώρου για home studio. Αυτά τα panels που βλέπετε εδώ πέρα και η μπασοπαγίδα δεν είναι μόνο εφέ εμφανισιακά που ομορφαίνει για μένα το χώρο. Είναι και θέματα ακουστικής. Όταν ξεκινήσαμε τη σχολή, θέλαμε όλοι να φτιάξουμε ένα home studio και κανείς δεν μας είπε για την ακουστική του χώρου. Χωρίς αυτά τα πράγματα εδώ πέρα, έχεις πάρα πολύ μεγάλο θέμα σε ένα δωμάτιο, γιατί υπάρχουν ανακλάσεις τα οποία σου δημιουργούν θέμα. Είτε συντονισμό στο χώρο με τα ηχεία, είτε χρωματισμό, όπου πρέπει να ξέρεις πάρα πολύ καλά τα ηχεία σου για να κάνεις μία μίξη σε ένα κακό χώρο. Αυτά δεν θα το συνεχίσω, μπορώ να πω και άλλα πράγματα, αλλά να ρωτήσετε τους καθηγητές σας όταν πάτε, γιατί δεν γίνεται αναφορά ιδιαίτερη σε αυτό το πράγμα. 2. Πότε ακουστικά, πότε ηχεία και ποια είναι η θέση των ηχείων. Έχω δει πάρα πολλά παιδιά όπου και εγώ το έκανα, έβαζα τα ηχεία μου, τα studio monitors, τα βάζα στο τραπέζι να κοιτάμε το στήθος μου. Υπάρχει ένας συγκεκριμένος τρόπος που τοποθετούνται τα ηχεία, ο οποίος είναι η κόρνα να χτυπάει στο αυτί. Αυτό το πράγμα εγώ το διάβαζα σε ένα βιβλίο εντελώς τυχαία και άνοιξε ένα καινούριος ορίζοντας. Ήταν λες και μου ξεκλειδώθηκαν πράγματα. Θα δείτε εσείς που έχετε τα ηχεία χαμηλά ότι αν σκέψετε το κεφάλι και χτυπήσει το αυτί την κόρνα ή η κόρνα το αυτί, θα καταλάβετε ότι ακούτε διαφορετικά πράγματα. Πιο σωστά. Δεν μάθαμε ποτέ τι είναι, για ποιο λόγο studio monitors, για ποιο λόγο ακουστικά και πώς τοποθετούνται τα ακουστικά σε έναν χώρο. Βασικό αυτό το πράγμα. 3. DAW και για ποιο λόγο το οποιοδήποτε DAW. Εγώ τα πρωτοξεκίνησα, δούλευα το FL Studio. Εγώ επειδή είμαι κιθαρίστας, παίζω και λίγο μπουζούκι κτλ. Ήταν πολύ πιο δύσκολο να αποτυπώσω αυτά που ήθελα στο FL Studio από ότι σε ένα πρόγραμμα σαν το Pro Tools ή το Cubase ή το Logic που δουλεύω τώρα. Τα εργαλεία αυτών των προγραμμάτων είναι πολύ πιο πρακτικά για μένα από ό,τι ήταν στο FL Studio. Στη σχολή δεν γίνανε ποτέ αναφορές για το ποιο DAW θα χρησιμοποιήσουμε. 4. Κάρτες ήχου. Όταν ξεκινήσαμε τη σχολή, ο καθηγητής μας είπε: πάρτε μια κάρτα ήχου να ξεκινάτε να ηχογραφείτε τις εργασίες που θα σας βάζω κτλ. Αμέσως όλοι πήραμε τη Focusrite γιατί είναι best seller, είναι καλύτερη για τα λεφτά της. Αλλά υπάρχουν και άλλες κάρτες ήχου όπου όταν τελείωσα τη σχολή, εγώ δεν ήξερα τι κάρτα έχω να πάρω γιατί δεν είχα μάθει ποια κάρτα έχω να πάρω. Δεν μας είχαν γίνει αναφορές για το TST, DSP κτλ. Εγώ τώρα π.χ. έχω αγοράσει μια Apollo Twin, η οποία έχει πάνω ενσωματωμένο DSP, άρα μπορώ να προσομοιάζω προενισχυτές και κονσόλες, ξέρω εγώ, NIV και SSL και τα λοιπά. Ποτέ δεν το μάθαμε αυτό το πράγμα στη σχολή και το μάθα μόνος μου και εν έτη 2025 καλό είναι να τα ξέρουμε αυτά στις σχολές μουσικής τεχνολογίας. 5. Αναλογικές κονσόλες. Από εκεί ξεκινήσαν όλα και καλό είναι να γίνει ένα κεφάλαιο ολόκληρο για την αναλογική κονσόλα σε στούντιο. Είναι εντελώς διαφορετική η αισθητική στο να μιξάρει σε αναλογική κονσόλα και διαφορετικός τρόπος από ότι να μιξάρει σε μια οθόνη με μια κάρτα ήχου και 2 ηχεία. Στις μέρες μας δεν θα μας φανεί χρήσιμο, αλλά θεωρώ ότι πρέπει να το ξέρουμε και να γίνει μια σοβαρή αναφορά στη σχολή, σε οποιαδήποτε σχολή μουσικής τεχνολογίας. 6. Plugins. Πάρα πολύ βασικό κεφάλαιο στη μουσική τεχνολογία και πάρα πολύ μεγάλο κενό στις σχολές. Δεν μας έγινε ποτέ σοβαρή αναφορά για το τι είναι τα plugins και όχι τι είναι τα plugins, ποιοι κομπρέσορες, ποια βάθια θα βάλω, ποια equalizer θα χρησιμοποιήσω, γιατί το κάθε equalizer, κάθε compressor ή κάθε βάθος δίνει διαφορετικά χαρακτηριστικά. Μας δίνανε tracks και μας λέγανε ότι εδώ πέρα θέλει ένα κομπρέσορα. Ποιο κομπρέσορα να βάλω? Να βάλω τον 1176 ο οποίος είναι πολύ γρήγορος ή να βάλω έναν LA2A που είναι λίγο πιο smooth? Ποτέ δεν γίνανε αναφορές. Και καλό είναι να γίνονται για τέτοια πράγματα γιατί είναι σημαντικά. 7. Mastering. Το μόνο που έχω να πω είναι ότι απλά δεν αναφέρθηκε. Υπάρχουν άνθρωποι που πληρώνονται για να κάνουν μόνο mastering, όχι μίξη. Είναι ένα κεφάλαιο ολόκληρο στη μουσική τεχνολογία και είναι θέμα αισθητικής κυρίως και πρέπει να είσαι πολύ μόρτης και μάγκας για να πεις ότι είμαι μαστεράς. Είναι πάρα πολύ μεγάλο κεφάλαιο. Δεν θα αναφέρω πάρα πολλά πράγματα. Θα αναφέρω ότι στη σχολή δεν μάθαμε τίποτα για mastering. Τίποτα. Έπρεπε να ψαχτούμε μόνοι μας. 8. Ηχογράφηση με μικρόφωνα σε ακουστικά όργανα και τεχνικές ηχογράφησης. Άμα δουλέψεις σε ένα στούντιο
και μπει το τρυπάκι να ηχογραφήσεις μία drums ή να ηχογραφήσεις κάποια όργανα, κιθάρες, βιολιά και τέτοια, υπάρχουν συγκεκριμένοι τρόποι που εμείς δεν τους μάθαμε ποτέ σε σχολή για το πώς να τα ηχογραφήσουμε αυτά τα πράγματα, αυτά τα όργανα. Άμα βάλεις ένα μικρόφωνο σε μια κιθάρα στο σώμα και τη βάλεις, μετά από το μικρόφωνο αυτό το βάλεις να κοιτάει λίγο προς το λαιμό, είναι πολύ διαφορετικό το ένα αποτέλεσμα από το άλλο. Στο ένα παίρνεις πιο πολύ σώμα, στο άλλο παίρνεις πιο πολύ ψηλές του οργάνου, που είναι πάρα πολύ σημαντικές. Τη μεταλλικότητα ουσιαστικά που έχει μια ακουστική κιθάρα. Γενικά, τεχνικές ηχογράφησης κτλ. Απλά τα αναφέρανε. Δεν μάθαμε πάρα πολλά πράγματα. Σχεδόν τίποτα. 9. Gain staging. Βασικό. Πιο βασικό από τα plugins. Για μένα σίγουρα πιο βασικό από τα plugins. Αν δεν έχεις καλές πηγές γραμμένες, η μίξη σου δεν θα βγει σωστή. Αν έχεις κάνει καλό gain staging, μία μίξη δεν θέλει σχεδόν καν plugin για να ακουστεί ωραίο αυτό το πράγμα στα αυτιά σου. Δεν γίνανε ποτέ αναφορές. Δεν γίνανε αναφορές για το τι εστί headroom, να ξέρουμε πού μιξάρουμε έτσι ώστε να κρατήσουμε χώρο άμα συμβεί το οτιδήποτε, άμα θέλουμε να κάνουμε mastering. Πάρα πολύ μεγάλο κεφάλαιο αυτό. Δεν το μάθαμε ποτέ στη σχολή γι' αυτό. Και 10. Routing. Πάρα πολύ βασικό πράγμα γι' αυτό. Έχει σχέση με τις δρομολογίες του σήματος. Ο ήχος πάει από εδώ, πάει εκεί, κάνει το ένα, κάνει το άλλο. Βασικό πράγμα, δεν μπορώ να σας το εξηγήσω, αλλά για μένα στη σχολή πρέπει να γίνει σίγουρα μια αναφορά ενός μήνα για το routing. Γιατί τώρα εμείς είμαστε εδώ πέρα μάγκες με τα, πώς τα λένε, με τα DAW και τα ψηφιακά όλα. Και άμα ήμασταν τώρα σε ένα στούντιο και μας λέγανε συνδέστε έναν κομπρέσορα και βάλτε μου και ένα βάθος, θα καθόμασταν μπροστά στο patch base καλωμένοι και θα ξέραμε τι να κάνουμε. Γιατί είναι πολύ μεγάλο κεφάλαιο το routing και δεν είναι μόνο αυτά, είναι κι άλλα. Θεωρώ ότι πρέπει να γίνει σοβαρή αναφορά στις σχολές μουσικής τεχνολογίας. Και bonus 11ο που δεν μας μάθανε ποτέ στη σχολή, ότι η ηχοληψία σε στούντιο δεν έχει καμία σχέση με την ηχοληψία σε PA. Εντάξει, εγώ ήμουν μουσική τεχνολογία, δεν ήμουν ηχοληψία. Αλλά γενικά όλα αυτά συνδέονται μεταξύ τους και καλό είναι να υπήρξε έστω μια αναφορά να μας πούνε ότι δεν έχει καμία σχέση για αυτό τον λόγο. Αυτό τον λόγο, όσοι ασχοληθείτε και πάτε προς την ηχοληψία σε PA, θα καταλάβετε ποιος είναι αυτός ο λόγος. Δεν θέλω να σας τον εξηγήσω τώρα γιατί είναι πάρα πολύ μεγάλο κεφάλαιο γι' αυτό. Αλλά ήδη πρέπει να γίνει μια αναφορά, θεωρώ, στη σχολή. Εγώ αυτά είχα να πω. Σε όλα αυτά τα παιδιά που πάνε να ξεκινήσουν τώρα μουσική τεχνολογία σε ιδιωτικές σχολές είτε σε δημόσιες, αν υπάρχουν πια, να ξέρουν ότι είναι προετοιμασμένοι για διαφορετικά πράγματα, δεν είναι έτσι όπως τα έχουν στο μυαλό τους. Δεν θα βγουν, όπως είπα και στην αρχή, Dr. Dre. Πρέπει να ψαχτούν και λίγο μόνοι τους, γιατί οι καθηγητές και οι σχολές έχουν ένα πρόγραμμα σπουδών που πρέπει να ακολουθήσουν πεπατημένα. Και αυτό το πράγμα δεν μπορείτε να τους το αλλάξετε, εκτός αν τους ρωτήσετε κάποια πράγματα από αυτά που σας είπα που θεωρώ ότι είναι σημαντικά. Γιατί εγώ, αν γύρναγα τον χρόνο πίσω τώρα, θα τους τα ρωτούσα σίγουρα. Αυτά, και θα δούμε αν είναι να αναπτύξουμε ποτέ κάποιο από αυτά τα 10 σε κάποιο άλλο βιντεάκι. Επίσης, ένα τελευταίο tip το οποίο ξέχασα είναι η σχολή μου να μου πει να πάω να αγοράσω αυτό το βιβλίο εδώ πέρα του Παύλου Σαμπουτζή, το οποίο είναι ένα κοιμήλιο ηχοληψίας και όχι μόνο.